Είμαι η Ευελίνα Νικηφοράκη για το Imperial Island TV. Απόψε κοντά μας έχουμε καλεσμένη τη Μιχαέλα Γετιτζάκη, όπου αναδείχθηκε β' αναπληρωματική Miss Κρήτης στα Καλλιστεία. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά το Cellar 26 που βρίσκεται στην οδό Θεοτοκοπούλη 26 για τη φιλοξενία του σε μία ακόμα εκπομπή μας. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω το Fabulous Fashion για τα υπέροχα ρούχα που φοράτε σήμερα και όλους τους συνεργάτες που βρίσκονται από πίσω, στα παρασκήνια. Πάμε λοιπόν να υποδεχτούμε τη Μιχαέλα. Γεια σου Μιχαέλα. Τι κάνεις? Καλά, μια χαρά, εσύ? Τέλεια και εγώ. Χαίρομαι που σε έχουμε σήμερα κοντά μας. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση που μου κάνατε και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που κάνετε, παιδιά. Γιατί εντάξει, αυτές τις μέρες μας δεν υπάρχει, οπότε είναι πρωτότυπο, είναι πάρα πολύ πρωτότυπο και πολύ όμορφο. Έτσι, γιατί έχουμε πολλές προσωπικότητες στο ράδιο, τις οποίες εντάξει, δεν μπορεί κανένας άλλος, θεωρώ, να τις ανεβάσει έτσι, μόνο τηλεόραση. Και αυτό είναι λίγο δύσκολο. Εντάξει, το ξεκινήσετε πολύ ωραία και είσαι ομοφιλική, έτσι. Το ίδιο ισχύει και για σένα λοιπόν, που σε τέτοια ηλικία έχεις καταφέρει να κάνεις πολλά στη ζωή σου και πολύ γρήγορα. Εντάξει, ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τέλεια. Μιχαέλα, αυτό το διάστημα πώς περνάς στη ζωή σου? Πέρασα πάρα πολύ ωραία το καλοκαίρι μου. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, λόγω δουλειάς δεν μπορούσα να κάνω πάρα πολλά πράγματα που ήθελα για προσωπικό χρόνο, αλλά εντάξει, καλά πήγαμε. Και πάνω απ' όλα από τη στιγμή που συνδυάζω τη δουλειά με τη διασκέδαση, έτσι, πρώτα απ' όλα, γιατί θεωρώ ότι ένας άνθρωπος πρέπει να έχει ψυχαγωγία, γιατί αν δεν έχει ψυχαγωγία δεν μπορεί να κάνεις και τίποτα. Όλα καλά, εντάξει, ήταν πάρα πολύ ωραίο το καλοκαίρι, θεωρώ. Το πέρασες ευχάριστα, δηλαδή. Ευχάριστα, πολύ ευχάριστα. Κουραστικά βέβαια, αλλά ευχάριστα. Έτσι. Ωραία. Εσύ? Εγώ πέρασα, εντάξει, και εγώ λόγω δουλειάς ήταν λίγο πιεστικό, δεν έβγαινα τόσο πολύ. Εντάξει, πήγα και εγώ με τα ταξιδάκια μου. Αλλά... Σαντορίνη έμαθα. Ναι, μια χαρά, ορίστε. Είναι καταπληκτική, έχεις πάει ποτέ? Όχι. Δυστυχώς. Το συνιστώ να πας το επόμενο καλοκαίρι. Πρέπει. Προμοτάρουμε τη Σαντορίνη τώρα, έτσι. Πρέπει να πας. Έχεις κάποιο δεσμό αυτόν τον καιρό? Να σου πω, στις ερωτήσεις δεν απαντάω. Δεν θέλω να βγάλω στην προσωπική μου ζωή προς τα έξω, διότι θεωρώ ότι κατά κάποιο τρόπο ματιάζουν. Οπότε. Ναι, δεν το θέλω αυτό. Δεν το θέλω αυτό, γιατί εντάξει, τι κάνω στην προσωπική μου ζωή είναι άλλο πάλι. Χωρίς παρεξήγηση, έτσι. Αυτά θα πούμε με το που κλείσει η κάμερα. Μα θέλεις, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, θέλω να μας πεις ποια ήταν τα πρώτα σου βήματα στον χώρο της μόδας και πώς πήρες την απόφαση να ασχοληθείς με αυτό? Τα πρώτα μου βήματα. Τα πρώτα μου βήματα ήμουν 15 χρονών. Να σου πω την αλήθεια. Μικρή. Μικρή. Ναι, μικρή. Δεν είχα κάποιο όνειρο να γίνω μοντέλο ή δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο θα μπορούσα να φανταστεί κάθε κοπέλα που ξεκινάει, έτσι. Εγώ το είχα πάρει στο χαβαλέ πιο πολύ και τύχε και μου είχαν πει μια κοπέλα θέλει να με βάψει σε έναν διαγωνισμό που γινόταν στο Ρέθμο. Και έτσι ξεκίνησε, ρε παιδί μου. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Δεν το περίμενα. Είχαμε πάρει και τις πρωτιές μάλιστα, ήταν νηφικό μακιγιάζ και βραδινό και είχαμε πάρει και τα δύο μετάλλια. Ήσουν 15 χρονών. 15. Διαγωνίστηκες? Διαγωνίστηκα, όχι εγώ, η κοπέλα που με έβαφε, αλλά ναι, ουσιαστικά ναι, το ίδιο πράγμα είναι. Ναι. Είχα και εγώ αυτή την αγωνία που είχε αυτή η κοπέλα, δηλαδή ήθελα να βγούμε πρώτη γιατί είχε δουλέψει πάρα πολύ αυτή η κοπέλα. Και στις πρόβες και αυτά, δηλαδή είχε λίγο το αίμα της. Και γι' αυτό, ένα παραπάνω ήθελα να πάει καλά. Και πήγε καλά, έτσι. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Και μετά το ένα έφερε το άλλο. Υπήρχε αυτό το πράγμα, ειδικά στο Facebook, καταρχήν. Ανεβάζεις μια δουλειά, σε βλέπει κάποιος άλλος και γίνεται αυτές τις προτάσεις, δηλαδή έτσι πάει. Ουσιαστικά. Ναι. Και το κρατάς μετά και προχωράς, απλά δεν είναι κάτι. Θέλω να μου πεις, υπήρχαν άνθρωποι που σε βοήθησαν να φτάσεις ως εδώ? Γενικά, σε βοήθησαν στην πορεία, από την αρχή που ξεκίνησες? Με βοήθησαν πολλοί άνθρωποι και πάνω από όλα η οικογένειά μου. Δηλαδή αυτό θεωρώ ότι είναι το πιο σημαντικό. Ότι όταν σε στηρίζουν οι δικοί σου άνθρωποι σε αυτό που κάνεις, έτσι
το κάνεις και πιο καλά και είσαι και πιο άνετη και νιώθεις ότι έχεις μια στήριξη που όταν κάτι δεν πάει καλά, σε οτιδήποτε γίνει, σε οτιδήποτε κάνεις στη ζωή σου, δεν είναι μόνο το modeling, απλά λίγο παρεξηγημένο, που είναι το πιο βασικό και το πιο μεγάλο πρόβλημα σε κάθε κοπέλα. Το ότι είναι ο μπαμπάς που σου λέει, μην το κάνεις αυτό και τι θα κάνεις με τα μοντέλα στην τηλεόραση, είναι λίγο παρεξηγημένο, γιατί ο κόσμος λέει πολλά. Αλλά είναι εξαρτάται την εμπιστοσύνη σου έχουμε, θεωρώ, και πώς σου προχωράς και εσύ, τα θέλω σου. Αλλά εγώ είχα μια πολύ μεγάλη στήριξη και από ανθρώπους, δηλαδή που ξεκινήσαμε και κάναμε δουλειές. Είχα αυτή τη χαρά, δηλαδή το ότι να πας να κάνεις και αυτό, να κάνεις εκείνο, σε προτείνουν, γιατί βλέπουν ότι το πας καλά. Και δεν είναι πάνω πώς το βλέπεις εσύ. Εξαρτάται πώς το βλέπει και ο άλλος που προσπαθεί να σε βοηθήσει. Γιατί εσύ μπορεί να βλέπεις τον εαυτό σου σε μια κοπέλα η οποία ξεκινάει τώρα και θα πάμε να κάνουμε αυτή τη φωτογράφηση, αλλά ο άλλος βλέπει αυτό που είσαι ουσιαστικά, αυτό που βγάζεις και αυτό που βγάζεις και στον κόσμο και έχει άλλα όνειρα για σένα. Οπότε σε παροτρύνει πιο πολύ και μου έρχεται πάρα πολλές φορές αυτό το πράγμα, ναι. Υπήρχε κάποια στιγμή σε μία φωτογράφηση που έκανες να τελειώσεις τη φωτογράφηση και να πεις όχι ρε γαμώτο, αυτό το έκανα λάθος. Να σου πω, λάθη γίνονται συνεχώς. Μικρά λαθάκια, τα οποία μαθαίνεις από αυτό έτσι, αλλά σίγουρα θα γίνει κάποιο λάθος. Σίγουρα, δεν υπάρχει περίπτωση. Σε όλες τις φωτογραφίες έχει γίνει κάποιο λάθος. Τα οποία μαθαίνεις βέβαια και προχωράς με λόγος. Δηλαδή, δεν πρέπει να σε πάρει από κάτω. Ό,τι και να το συνειδητοποιήσεις εκείνη τη στιγμή, δεν πρέπει να σε πάρει από κάτω. Λαθάτε πάντα. Πάντα. Ναι, πάντα. Δηλαδή, δεν μπορώ να ακούσω κοπέλα να μου πει ότι δεν έχω κάνει ούτε ένα λάθος σε μια φωτογράφηση. Αυτό δεν ισχύει. Δεν ισχύει. Απλά το θέμα είναι πώς το διαχειριστείς. Αυτό θεωρώ εγώ. Τώρα για να μπούμε στα πιο πρόσφατα θέματα. Πήρες μέρος στα Καλυστία. Ακούγονται πολλά για τέτοιου είδους διοργανώσεις, εκδηλώσεις. Θέλω να μου πεις εσύ την εμπειρία σου, τι πέρασες, πώς όζησες όλο αυτό. Να σου πω, ήταν καταπληκτική εμπειρία. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Θεωρώ ότι κάθε κοπέλα πρέπει να τη ζήσει και μάλιστα με είχαν ρωτήσει και στα Καλυστία αυτή την ερώτηση. Τι θα πρότεινα σε μια κοπέλα που θα με ρωτούσε για τα Καλυστία, αν θα έπαιρνε μέρος ή όχι. Ναι, ανεπιφύλακτα ναι. Δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Εσύ σου μαθαίνεις πράγματα, σου μαθαίνεις πάρα πολλά πράγματα. Και ήταν πολύ ωραία. Άσχετα ότι ήμασταν 14 κοπέλες και λένε ότι υπάρχουν μικροπροβληματάκια, ας πούμε, ανάμεσα σε 14 κοπέλες. 13, μαζί με εμένα 14. Έτσι. Λένε ή υπάρχουν όντως. Όλο και κάτι θα υπάρξει. Σου είπα και πριν ότι πάντα υπάρχουν μικρολαθάκια. Πάντα. Το θέμα είναι πώς το αντιμετωπίζεις εσύ. Έτσι. Από εκεί και πέρα, εντάξει, ήταν πολύ ωραία εμπειρία. Μάθαμε να περπατάμε. Το οποίο το έχουμε, το λέω. Κάθε γυναίκα, άσχετα αν είναι μοντέλο ή όχι, πρέπει να ξέρει να περπατάει γόβες. Μας κοροϊδεύουν και οι άντρες, όχι τίποτα άλλο, έτσι. Πιέστηκες ψυχολογικά με τη συμμετοχή στο Καλυστία. Ψυχολογικά, όχι. Πρέπει να αποβάλεις την αρνητική ενέργεια που σου φορτώνουν οι άλλοι. Δηλαδή, είχαμε κάποια μικροπροβληματάκια, τα οποία λυνόντουσαν, δηλαδή ήταν τεράστια. Ναι, πρέπει να την αποβάλεις αυτή την αρνητική ενέργεια και να σκέφτεσαι θετικά πράγματα για να μπορείς να προχωρήσεις οτιδήποτε σου συμβεί, ούτως ή άλλως. Θεωρώ ότι υπήρχαν πολλές κοπέλες, που δεν το δείχνανε, αλλά εντάξει, μετά τα Καλυστία φάνηκαν αυτά. Στεναχωρήθηκα πάρα πολύ, δεν το περίμενα. Αλλά εντάξει, συνεχίζουμε, δεν πεθάνουμε. Ναι. Σωστά. Η ατμόσφαιρα μέσα σε 14 διαγωνιζόμενες μαζί με σένα, ασφαλώς, αγωνίζονταν για ένα τίτλο. Πώς ήταν? Ήταν τώρα που το σκέφτομαι, δηλαδή, που είμαι έξω από αυτό. Ήταν δύσκολο. Ήταν δύσκολο. Όσο και να μην το παραδέχεται κανένας, αν και αυτή η φουρνιά που βγάλαμε τώρα, υπήρχε, ρε παιδί μου. Αυτές οι κοπέλες οι 14 που πήραν μέρος στα φετινά, ήταν καλές, σαν χαρακτήρα. Υπήρχαν και χειρότερα δηλαδή. Δεν υπήρχε τόσο πολύ ζήλια, δεν υπήρχαν τόσο πολύ αυτά, αλλά υπήρχαν. Αυτό είναι το θέμα. Αυτό κρατάμε κιόλας, έτσι. Αλλά μαθαίνεις.
Ήταν πολύ ωραίο το κλίμα. Συνεργαζόμασταν με όλες τις κοπέλες. Αλλά εντάξει, υπήρχαν κάποια προβληματάκια, αλλά εντάξει. Ήταν και πιο μικρές μωρέ, δηλαδή όταν ξεκινάς και έχεις όνειρο, η κάθε κοπέλα θέλει να πάει, να είναι μοναδική, να κάνει κάτι. Έχει πολλά όνειρα εκείνη τη στιγμή που θα πάει να δηλώσει μέρος. Ουσιαστικά. Μου φαίνεται πολύ παράξενο που λες ότι υπήρχε συνεργασία, γιατί έχει τύχει να ακούσω για διαγωνισμούς, καλυστή ή οτιδήποτε που ειλικρινά σφάζονται. Δεν σφαχτήκαμε. Όχι, δεν σφαχτήκαμε. Αυτό δεν υπήρχε. Αν έδινα όμως σημασία, θα σφαζόμασταν. Άρα Ναι. εσύ δεν. Πρέπει να κρατάμε το επίπεδό μας. Δεν υπάρχει λόγος από τη στιγμή που καταλαβαίνεις τη κατάσταση του άλλου ότι ξέρεις κάτι. Θέλω εγώ να βάλω αυτό που φοράς εσύ. Γιατί εγώ να βάλω αυτό. Όταν είσαι μοντέλο, είτε είσαι στα καλυστία, είτε είσαι οπουδήποτε, πας σε επίδειξη, σε καλυστία, σε φωτογράφηση, ό,τι σου δώσουν αυτό θα βάλεις. Είτε σου δώσουν τσουβάλι, είτε σου δώσουν σεντόνι. Αυτό πρέπει να βάλεις. Και πρέπει να πάρεις τα πάνω σου και να το ρυθμίσεις όπως πρέπει. Γιατί άμα σκέφτεσαι, μου δώσε ένα τσουβάλι. Πώς θα το κάνω τώρα, θα φέρουμε χοντρή, θα φέρουμε έτσι. Όχι, διασκέδασέ το, μου δώσε ένα τσουβάλι. Πω, ωραία, θα παίξουμε σήμερα. Δηλαδή να το παίξεις πιο παιχνιδιάρικο στο μυαλό σου και είναι πιο ωραία και στον άλλο. Όπως νιώθεις, αυτό εκπέμπεις. Οπότε είναι πιο βασικό αυτό. Εντάξει. Ποιος ήταν ο λόγος κατά τη γνώμη σου που δεν πήρες τον πρώτο τίτλο στα καλυστία? Ο σωματότυπός μου. Τέτοιο άνθρωπος, έτσι. Εγώ έχω ανοιχτές καμπύλες. Οπότε όσο κιλά και να έχανα, θα χαλούσα από το πρόσωπο ή δηλαδή θα χαλούσα ούτως ή άλλως. Δεν ήμουν εγώ εντάξει με τον εαυτό μου μετά. Οπότε πήγα μέχρι εκεί που μπορούσα. Και ήταν μεγάλη προσπάθεια. Άσχετα το τι λέει ο καθένας στο Ηράκλειο. Που δεν ξέρω τι λέει, απλά γενικά μιλάω αυτή τη στιγμή, έτσι. Γενικότερα όμως ήταν δύσκολο. Ήθελε μεγάλη προσπάθεια. Δεν προσπάθησα μόνο εγώ, προσπάθησαν πολλές κοπέλες. Αυτό υπήρχε σε όλες. Λίγο το ένα, λίγο το άλλο. Η κάθε μία μας έχει κάτι. Εμένα ήταν ο λόγος του σώματός μου. Δηλαδή, για να πας σε καλυστία, ουσιαστικά, πρέπει να έχεις ύψος και να είσαι σκήνη. Εγώ, δηλαδή, είναι και ένας τρόπος να καταλάβεις μέσα τα καλυστία που ταιριάζεις. Γιατί θα υπάρξουν φωτογραφίες, θα υπάρξουν στην τηλεόραση interview και τέτοια. Θα υπάρξουν και πασαρέλα, εννοείται το πιο βασικό, έτσι που μπορεί να περπατάς. Αλλά καταλαβαίνεις και πού θέλεις να κατευθυνθείς, ουσιαστικά. Εγώ επιβεβαιώθηκα ότι κατευθύνομαι προς τηλεόραση και προς φωτογραφίσεις. Όχι ότι δεν θα κάνω επιδείξεις, αλλά εάν με θέλει ο διοργανωτής. Ουσιαστικά το σκήνι μετράει πιο πολύ. Γι' αυτό. Σε πασαρέλα. Υπήρχαν άνθρωποι στα καλυστία που είπαν αυτό φταίει που δεν βγήκες. Θα σου το πούνε. Στα καλυστία εννοείς κριτές ή ο Είτε διοργανωτής. είτε διοργανωτές, είτε άνθρωποι που είχαν πάρει μέρος σε αυτό. Να σου πω, δεν ήταν δεν μου το είπαν ευθέως. Δεν το λένε ούτως ή άλλως. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι θα γίνει. Ούτως ή άλλως. Το ότι ο κάθε ένας έχει μια γνώμη και κρατάει για τον εαυτό του σε αυτούς τους επαγγελματικούς χώρους. Που ξαναλέω γιατί είναι επαγγελματίας ο κύριος Σαριωτάκης, έτσι. Θεωρώ ότι όχι, εμένα δεν μου το είπανε. Δεν μου είπαν κάτι τέτοιο. Αυτό το ακούς μετά τα καλυστία το άκουγα και ειδικά μου έμεινε και κάτι που μετά τη στέψη υπόθηκε μια συζήτηση που την περίπτωση της αδερφής μου, ας πούμε, και ήταν λίγο άσχημο. Θέλεις να μας τη δεις? Όχι, δεν θέλω να τη θυμάμαι καν, αλλά σου λέω θυμάμαι πώς ένιωσα. Εκεί θέλω να καταλήξω. Ότι ο καθένας έχει τη γνώμη του. Ζούμε στην Ελλάδα γιατί είναι δημοκρατία, θεωρώ. Το ότι γιατί πήρα μέρος εγώ, γιατί πήρες μέρος εσύ, γιατί πήρε μέρος η μία, γιατί πήρε μέρος η άλλη, για δικούς τους λόγους, όπως και να είναι, πήρε μέρος. Εσύ πρέπει να τους κόψεις τα φτερά. Το ότι δεν είναι όμορφη, τόσο όμορφη, εντυπωσιακά όμορφη, μπορεί να γίνει μοντέλο πασαρέλας όμως, που ξέρουμε και γνωρίζουμε ότι θέλει ύψος και θέλει να είναι σκήνη. Το ότι είναι καλυστία γιατί θα βγει και όμορφη και σκήνη, αυτό είναι άλλο πακέτο.
δεν θα κάτσω να κρίνω αν εγώ είμαι πιο όμορφα από τις άλλες. Η κάθε μία έχει τη δική της ομορφιά. Ούτως ή άλλως. Είσαι πολύ σωστή. Όντως. Ο κάθε άνθρωπος έχει το δικό του χαρακτήρα. Να κοιτάμε την καμπούρα μας. Αυτό. Η κοπέλα που κέρδισε τον πρώτο τίτλο. Ναι, η Μαριάννα, ναι. Η Μαριάννα. Πιστεύεις ότι τον άξιζε? Ναι. Ναι. 100% ναι. Γιατί είναι, εκτός ότι είναι 2 μέτρα, έχει ακριβώς το σώμα που θέλανε όλοι στα καλυστία, έτσι. Δεν μπορώ να το εκφράσω, είναι ψηλή. Έχει το άψογο σώμα για τα καλυστία, τις αναλογίες που θέλανε. Είναι πάρα πολύ όμορφη κοπέλα και σαν χαρακτήρας και εσωτερικά και εξωτερικά. Οπότε θεωρώ ότι τον άξιζε, ναι. Έχεις κρατήσει επαφές μαζί της από τότε? Μιλάμε από εκεί που, λόγω της δουλειάς της και της δουλειάς μου, δεν έχουμε πια ακόμα καφέ, αλλά θα το κανονίσουμε να πιούμε καφέ, ναι, πρέπει. Και μαζί μου πρέπει. Πρέπει. Σου έχει γίνει ποτέ πρόταση από τηλεόραση ή ραδιόφωνο για να κάνεις μια δική σου εκπομπή? Μου έχουν γίνει πολλές προτάσεις, είτε για δική μου εκπομπή, είτε για μοντέλο σε κανάλι, τα οποία τα συζητάμε ακόμα. Οπότε δεν είμαι ακόμα έτοιμη να το πω, ναι, αλλά ναι, εννοείται, σαφώς. Δηλαδή, υπάρχουν και αυτά. Τώρα που το δούμε αυτό πρόσφατα, ας πούμε, σε μια εβδομάδα? Όχι σε μια εβδομάδα, αυτά δεν γίνονται έτσι γρήγορα, γιατί μην ξεχνάμε ότι είμαστε στην Κρήτη και αυτά υπάρχουν στην Αθήνα. Και ότι πρέπει να φτιαχτούν κάποιες δουλειές πριν. Έχω ακόμα δηλαδή κάποια πράγματα για να κάνω εδώ πέρα. Και μετά, δηλαδή εξαρτάται από μένα. Θέλω να μας πεις, Μιχαέλα μου, πού πιστεύεις ότι μια κοπέλα μπορεί να πραγματοποιήσει τα όνειρά της στον χώρο του modeling, εδώ στην Ελλάδα ή περισσότερο στο εξωτερικό? Σαφώς και περισσότερο στο εξωτερικό έχει όλες τις ευκαιρίες να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, άμα ξέρεις που ανήκεις, είτε σε φωτογραφίσεις, είτε σε πασαρέλες, είτε οπουδήποτε διαλέξεις, έχεις πιο πολλές ευκαιρίες, γιατί έχει πιο πολύ ο πληθυσμός, έτσι, δεν το συζητώ. Στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό εννοείται, ναι. Εννοείται, υπάρχουν πιο πολλές ευκαιρίες. Πολλές. Πιο πολλές εταιρείες, πιο πολλά πρακτορία. Αναλόγως στην επιλογή που θέλεις να κάνεις. Αν σου δινόταν εσένα η ευκαιρία, σου έκαναν μια πρόταση να πας στο εξωτερικό, να εργαστείς εκεί, πάνω σε αυτό το κομμάτι, θα πήγαινες? Αν είχα μια πολύ καλή πρόταση, ναι, θα πήγαινα. Και πάλι, όχι γιατί θέλω να απαραίτητα κυνηγήσω το modeling, αλλά θα έχω μια καλή δουλειά. Π.χ. για ένα πρακτορείο, άμα με ζητήσει. Θα έχω μια πάρα πολύ καλή δουλειά, οπότε θα με έχουν καλέσει για να μπορώ να πάω έτσι. Θα έχω μια δουλειά, θα έχω το σπίτι μου, δηλαδή πάνε όλα μετά τώρα το να πάω μόνη μου και να ψάχνουμε και δεν το κάνω. Γιατί ένα παραπάνω υπάρχει και το οικονομικό κομμάτι εδώ πέρα, που είναι πολύ καλύτερο από ό,τι εδώ στην Ελλάδα. Οπότε η κοπέλα θέλει να ξεκινήσει κάτι σοβαρό, όχι γιατί το πέρα να έχουμε σοβαρές δουλειές, αλλά πιο επαγγελματικό, να πάει λίγο πιο μπροστά, γιατί είναι λίγο open mind εκεί πέρα. Και φέρονται και πιο επαγγελματικά, θεωρώ. Είναι καλύτερα στο εξωτερικό, ναι. Και θα πήγαινα λοιπόν. Έχεις συνεργαστεί με πολλούς και διάφορους επαγγελματίες κατά καιρούς. Ναι. Ένας από αυτούς και πιο πρόσφατους είναι ο φωτογράφος Χρήστος Τόσκα. Είναι και φίλος μου. Ναι. Όπα. Ποιος πιστεύεις, Μιχαήλ, ότι κρύβεται πίσω από σένα? Το make-up πρόσωπο, ποιος και να είσαι. Λοιπόν. Σου έρχεται κάποιος Αυτό στο μυαλό? γέλιο το κατάλαβα, ο Χρήστος είναι. Είναι ο Χρήστος. Αγάπη μου. Χρήστο! Δεν τρελαθώ. Εντάξει. Χρήστο, τι κάνεις? Είσαι καλά, κάθισε. Κάθισε και εσύ στην παρέα μας. Πού είσαι? Εντάξει. Το καλύτερο interview, έτσι, να ξέρετε. Σ' αρέσει η έκπληξη? Ναι. Τον περίμενε? Όχι. Την αλήθεια? Όχι. Εμένα μόνο γιατί είναι σπίτι, του πάρω μια καφέ. Έτσι έλεγε? Ναι. Και που να ξέρεις, σε θυμάσαι. Έκπληξη, παιδιά, Έπρεπε. Τι κάνεις? Τους έφτιαξες φωτογραφίες. Χρήστο, τι κάνεις? Να τα. Καλά. Είχαμε το
πρώτη εκπομπή. Να ξέρεις. Δεν μου τα είπε αυτά. Δεν μου τα είπε αυτά. Μας έκανε το ποδαρικό. Είναι για να μου κάνει το surprise, κατάλαβες, να μου κάνει μετά. Χρήστο, για πες, τα νέα σου. Καλά, τρέχουμε, ετοιμάζουμε τις καινούριες δουλειές που με την Μιχαέλα, που είναι καταπληκτικές παιδιά. Για πες μας, μπορείς. Όχι, φυσικά και δεν μπορώ να πω. Γιατί είναι Χρήστο. Δεν γίνεται να πω αυτά. Απλώς θα τα δείτε. Σιγά σιγά κάθε μέρα θα δείτε. Είσαι όλα εκπλήξεις πάντως. Πρέπει. Μία έκπληξη είναι από τότε που γεννήθηκε. Μόνο αυτό έχω να πω. Δηλαδή, εντάξει. Παιδιά, είναι το καλύτερο πράγμα, η καλύτερη παρέα. Ευελίνα, Μιχαέλα. Τίποτα άλλο δεν θέλω. Να κάτσουμε με τις ώρες εδώ πέρα, να το ξέρετε, να συζητάμε, να λέμε τα πάντα. Πάρε το χρόνο σου, εδώ πάμε σε όλο το βράδυ μας. Έτσι. Για πες μας ρε Χρήστο, μια που ήρθες και έκανες και αυτή την ωραία έκπληξη. Ό,τι θες. Πες. Πες μας λίγο έτσι για τη συνεργασία σου με την Μιχαέλα. Για πες, Χρήστο. Συνεργασία μου με την Μιχαέλα. Παιδιά είναι χάλια, δεν μπορώ να το μπορώ καθόλου. Είναι, δηλαδή, δεν βγαίνει δουλειά με το τίποτα, με το τίποτα, δεν υπάρχει. Ευχαριστώ. Δεν φτιάχνεις. Είναι απίστευτα, παιδιά, αυτό που ζω με τη Μιχαέλα, πρώτα απ' όλα, δεν λέμε θα πάμε να κάνουμε φωτογράφηση, θα πάμε να διασκεδάσουμε, να περάσουμε καλά και να βγει αυτό που θέλουμε σε γρήγορο χρόνο. Που δύσκολα το βρίσκει κάπου αλλού. Αυτή τη στιγμή έχω συνεργαστεί με πολλά κορίτσια, μοντέλα επώνυμα στο Ηράκλειο και δύσκολα μου έχουν βγάλει αυτόν τον αέρα και αυτή την ευχαρίστηση που μου έχει βγάλει η Μιχαέλα. Γι' αυτό και την αγαπώ κιόλας. Και είναι η πρώτη στις προτιμήσεις μου. Ο αδερφός μου. Χίλια συγγνώμη, παιδιά. Αδερφός Χίλια συγγνώμη, αλλά το λέω. Είναι η πρώτη στις προτιμήσεις μου. Είναι η πρώτη. Δεν τα αλλάζουμε κανένα. Εσύ Μιχαέλα τι έχεις να πεις για αυτό που μας λέει ο Χρήστο. Τον αγαπώ. Ναι. Έχουμε περάσει πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Και σημειωτέων ότι δεν ήθελα να συνεργαστώ μαζί του. Στην αρχή δεν με ήθελε, δεν τον ήθελα. Μιλάμε για έχθρα τώρα. Γιατί έτσι, όμως? έχθρα. Δεν το σκοτωνόμασταν. Δεν γνωριζόμασταν. Γιατί με θεωρούσε ντίβα, θα σου πει αυτός, με θεωρούσε ντίβα. Έλα και εδώ. Με θεωρούσε ντίβα. Και εγώ δεν ήθελα να συνεργαστώ γιατί δεν μου το έβγαζε. Λέω εντάξει, δεν υπάρχει περίπτωση, είναι ένας από τους φωτογράφους που δεν θα συνεργαζόμουν ποτέ. Αυτό έλεγα. Και γνωριστήκαμε και μου λέει εσένα, αφού γνωριστήκαμε, μου λέει εσένα θέλω να σου κάνουμε φωτογράφηση. Και του λέω, αφού τον είχα συμπαθήσει έτσι και είδε και αυτός ότι δεν είμαι ντίβα τότε, μετά είχα εγώ μια ιδέα για τα motocross και η πρώτη μας δουλειά κιόλας και του είχα φτιάξει στο μυαλό μου και του το πρότεινα και μου λέει μέσα, έτσι απλά, δεν είναι μέσα και το κάναμε. Και τελικά δέσαμε, γιατί υπάρχει απίστευτη χημεία στη συνεργασία πάνω, δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση, δουλεύουμε με τον ίδιο τρόπο. Δεν θέλουμε αρνητικές ενέργειες καθόλου όμως, δηλαδή αρνητικούς ανθρώπους στη δουλειά μας δεν τους θέλουμε. Εγώ θα έχω στην τσέπη μου το κινητό μου και θα ακούω μουσική και θα κάνουμε ταυτόχρονα τη δουλειά μας. Για να ανεβαίνει και η διάθεσή μας, λέμε ό,τι μπορείς να φανταστείς, μέχρι και ανέκδοτα, ό,τι και να προκύψει και να μας χαλάσει τη διάθεση, θα καθόμαστε να λέμε ανέκδοτα, να φτιάξει τη διάθεσή μας και μετά θα βγάλουμε μια πιστή δουλειά. Μας έχουν τύχει πολλά πράγματα βέβαια, αλλά. Εντάξει, γιατί το προσπερνάμε. Θέλω να μου πεις τη τελευταία σου εμπειρία που ήταν. Ναι. Θέλω να μου πεις, παρακαλώ. Λοιπόν, ετοιμαζόμαστε, είχαμε μία ιδέα. Να πάμε να κάνουμε μία φωτογράφηση μέσα στη θάλασσα. Ωραία. Λοιπόν, η οποία την έχει δει πάρα πολλοί κόσμοι, έχει μπει σε εφημερίδες, έχει μπει σε περιοδικά, έχει μπει παντού. Λοιπόν, βγήκε μεγάλη επιτυχία, αν και ήταν τραγική αυτή η μέρα. Γελάει ο Χρήστος, εγώ μπορούσα. Λοιπόν, καταρχήν ό,τι και να γίνει, δεν υπάρχει περίπτωση, σου είπα και πριν, να το χαλάσουμε. Δεν χαλάει. Πάμε να κάνουμε μια δουλειά, θα την κάνουμε. Λοιπόν, από βραδύς εγώ ήμουν στη δουλειά, στη σχολά, πάω σπίτι. Είχαμε πει λοιπόν μια εβδομάδα πριν να κάνουμε τη φωτογράφηση. Εγώ το έχω ξεχάσει. Με παλεύει, η αλήθεια, με παλεύει. Πάω λοιπόν, κάηκα στο ένα πόδι στην εξάρτηση του αδερφού μου. Έβαλα εγώ τα δικά μου, εντάξει μου πέρασε, πάω και κοιμάμαι. Κατά τις 10 το πρωί ακούω την πόρτα, το σκύλο να γαμίζει, το Χρήστο Μιχαέλα, και να πούμε την πόρτα. Και συνειδητοποιώ, είχαμε φωτογράφηση σήμερα. Ναι. Του λέω sorry Χρήστο, δώσ' μου λίγο χρόνο, πάλι καλά, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα σε αυτό, δηλαδή
να χρειαστώ λίγο χρόνο και να μην μου τον δώσει. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα με το Χρήστο, δεν υπάρχει. Ξεκινάω εγώ, ετοιμάζομαι, βάζω το μαγιό μου, ναι, φεύγουμε. Πάμε στο Παλαιόκαστρο. Και λέω τώρα εγώ, ήμασταν με το μηχανάκι του, λέω τώρα εγώ, θα κατέβω από την άλλη πλευρά, Που να μην καείς. που να μην καώ. Ξανά καείς. Ναι. Ο Χρήστος ήταν μπροστά μου, δεν μπορούσα να περάσω, είχε αμάξι. Τέλος πάντων κατέβηκα από την άλλη πλευρά που δεν ήταν η εξάτμιση και στρίβω, κάνω τον κύκλο από το μηχανάκι για να προχωρήσουμε μπροστά. Και πατάω την παντόφλα μου και σκοτάω πάνω στην εξάτμιση και κλείνω στο άλλο πόδι. Δεν το πιστεύω. Αλλά πιο μεγάλο κάψιμο. Ο Χρήστος περιχοβλήθηκε, μου λέει είσαι καλά, τι έπαθες, γιατί εγώ τσίριζα, είχα κάνει και πλέον. Λέω πάλι, ναι. Ευελίνα, συνεχίσαμε. Μπήκαμε στη θάλασσα κανονικά. Ο Χρήστος εντωμεταξύ με ρωτούσε να είσαι καλά, θες να φύγουμε. Δεν πειράζει, δεν όσο με άλλη μέρα. Του λέω όχι, ήρθαμε για να κάνουμε φωτογράφηση. Τέλος. Μπήκαμε στη θάλασσα. Ο Χρήστος με ρωτάει να είσαι καλά, σίγουρα είσαι καλά. Του λέω ναι, του λέω τελείωνα, δεν πειράζει, μια χαρά είμαστε. Το ξεχνάμε. Κάναμε τη δουλειά μας, εντάξει με το που βγήκα βέβαια και τελειώσαμε μέσα σε μια ώρα. Ήταν μια ώρα, μέσα σε μια ώρα. Βγαίνουμε από τη θάλασσα, χτυπάει ο ήλιος πάνω στο αλάτι στην πληγή. Χοροπηδούσα, έκανα χάρη να μισέγγι, δηλαδή του λέω Χρήστο πάμε. Αυτό. Δηλαδή δεν το πιστεύω. Είναι... Ναι. Και που συνέχισες και που το έκανες, μπράβο. Ναι. Μπράβο. Εντάξει. Είναι να το αγαπάς, είναι να το Γι' θέλεις. αυτό, να πω κάτι, γι' αυτό μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το πράγμα που κάνουμε. Δηλαδή, θα πάμε, ό,τι και να γίνει, τη δουλειά μας την κάνουμε. Και είναι αυτό πολύ καλό. Δύσκολα βρίσκεις αυτό το πράγμα. Για πες τώρα, σε παρακαλώ, τι είχαμε ζήσει τελευταία, την κυρία της. Αυτό πες, να σε Να το πω. Ναι, να το Παιδιά, πεις. να το πω. Να το πεις. Θα κρατηθώ, δεν μπορώ. Δηλαδή, εντάξει, αυτό το πράγμα που ζήσαμε ήταν κάτι μοντέλα τα οποία δεν είναι καινούργια στον χώρο. Ανερχόμενες κοπέλες, οι οποίες έχει κανονίσει με το φίλος μου ο Χρήστος να τους κάνει φωτογράφηση. Να πω κάτι. Εγώ πάντα προσπαθώ να προωθήσω όσο γίνεται άτομα καινούργια στον χώρο, γιατί όλοι χρειάζονται την πρόθεση αυτή. Ναι, σίγουρα. Αρκεί να είναι να συνεννοιόμαστε. Δηλαδή αυτό που περάσαμε, ήταν η πρώτη φορά, ήταν το Χρήστο να μου λέει δεν μπορώ άλλο, πραγματικά να ορίεται. Είχε δρώσει, παιδιά, είχε δρώσει. Εγώ είχα εκνευριστεί υπερβολικά. Θες να μάθεις τι έγινε, έτσι. Με κοιτάς μια απορία. Με απορία. Λοιπόν, κανονίζουμε να πάμε σε ένα σκάφος που θα βγαίναμε έξω για φωτογράφηση, να έχει από πίσω το πράσινο νερά, να πάνω στα βράχια, να... Το είχαμε σκεφτεί πάρα πολύ ωραία. Πήραμε λοιπόν αυτές τις δύο κοπέλες, οι οποίες τα ξέρουν. Τα ξέρω, δηλαδή, μην νομίζω ότι τις κράζω αυτή τη στιγμή, τις αγαπώ, είναι πολύ καλές κοπέλες, αλλά θέλουν λίγο άλλο το ένα και άλλο το άλλο. Πάμε λοιπόν, ξέραμε τι θα κάνουμε κάθε μία. Εγώ επειδή πάντα εντάξει, αν δεν έχει να κάνει ότι δεν είμαι στη φωτογραφία μέσα, αν δεν βοηθάω, πάντα το βοηθάω. Παίρνω τον αναγκαστήρα λοιπόν εγώ, προσπαθώ να εστιάσω πάνω στο σκάφος τώρα, που το σκάφος κινείται. Γιατί δεν γίνεται να βάλει άγκυρα. Άμα βάλει άγκυρα, αυτός τώρα το ρύθμιζε. Γιατί εμείς θέλαμε ένα συγκεκριμένο background από πίσω. Οπότε γυρνούσε με τον αέρα και τα ρεύματα. Οπότε η κοπέλα πρέπει να είναι συνεργάσιμη, θα πάμε να τελειώσουμε. Εγώ με τη σειρά μου, με τον αναγκαστήρα, με τον ήλιο, ήμουν και εγώ πεμένη, θα κάνω φωτογράφηση μετά και. Κρατούσα τον αναγκαστήρα, γυρνώ στο σκάφος, άλλαζε και ο ήλιος. Οπότε πρέπει να ξέρεις. Να το ρυθμίσεις. Με τον ήλιο. Η κοπέλα η μία έχει ψηφοβία. Παρ' όλα αυτά, το προσπάθησε, έβγαλε οι τρεις έβγαλε, οι φωτογραφίες έβγαλε. Πάμε στην επόμενη. Η οποία είναι καημένη, καταρχήν είχαν και δύο ναυτία, δηλαδή κατανοητό όλα καλά. Έχεις ναυτία, πάρε ένα χαπάκι μαζί σου. Ένα με το stop, πώς τα λένε αυτά. Να το μεταπολεμήσεις. Δηλαδή, κάτω, ήθελες να σου φέρουμε. Τα λέω λίγο χύμα, δεν γίνομαι κακιά του, ξαναλέω, τις αγαπώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ξεκινάμε, ρίχνουμε λοιπόν τη σκάλα, ξαπλώνει η κοπέλα πάνω, θεά, δεν υπάρχει. Η κοπέλα είναι θεά, έχει πολύ ωραίο μάτι, ξανθιά, πολύ όμορφη. Ρίχνουμε τη σκάλα, ξαπλώνει πάνω, οκ, όλα καλά. Ήταν η πρώτη φορά που έκανε φωτογράφηση. Και ήταν κυριολεκτικά, ήταν πολύ μαγκωμένη. Δηλαδή, εκεί πέρα πρέπει να τα δώσεις όλα στο ένα κλικ.
εγώ να έχω κάτσει κάτω, να είμαι μισή μες στη θάλασσα, η μισή πάνω στο τέτοιο και να προσπαθώ να της τυπήσω στο φως γιατί γυρνούσε, είχε σχώσει αέρα. Και γυρνώ στο σκάφος. Ο Χρήστος εντωμεταξύ να έχει βρώσει, να είναι πίσω μου, γιατί είχαμε και μικρό χώρο. Και η κοπέλα να μην συνεργάζεται. 20 φορές την ώρα που της έλεγα μπράβο, έτσι, γελούσε. Και είμαστε μέσα στην τρελή χαρά, πραγματικά. Ναι. Και σηκώνεται πάνω από και της λέει ότι έβαλες. Σηκώνομαι και εγώ πάνω και λέει τι εννοείς, παιδί μου. Συγγνώμη, η κοπέλα είναι άσχημα. Πρώτη φορά το έκανε, αλλά και εμείς με τη σειρά μας πάμε να κάνουμε μια δουλειά που περιμένουν κάποιοι χορηγοί να φανούν μέσα από αυτή τη δουλειά με αυτά τα πρόσωπα που είπαμε ότι θα βγάλουμε. Οπότε συνεργάσου λίγο και εκνευριστήκαμε πάρα πολύ. Και εσύ παρόλο τη κούρασή σου από αυτά που έχεις χτύπησα εκείνη τη μέρα. Εκείνη τη μέρα χτύπησα. Δηλαδή τελείωσε και αυτή η κοπέλα, μπήκε μέσα, έκατσε. Οκ. Η άλλη έφυγε dead. Είχε ξαπλώσει, ζαλίστηκε, δεν ξέρω τι είχε πάθει. Όχι ότι το έπαιζε, έτσι. Είχε όντως πρόβλημα η κοπέλα, η άλλη. Είχε ξαπλώσει το καναπέ στο σκάφος και ήταν έτσι. Όταν βλέπεις όλο αυτό το mood λοιπόν που σου λέω το αρνητικό, λες δεν θα βγάλω δουλειά, Καταλαβαίνεις. Δηλαδή σπάζεσαι. Και μου λέει ο Χρήστος, εντάξει, λέω Χρήστο θα βγούμε στη θάλασσα. Εγώ την εντάξει ονειρευόμουν να κάνω βόμβα, να σκάσω στο σκάφο, να φύγω. Εγώ είχα το μυαλό μου αλλού, όχι να κάνω φωτογράφηση. Και βουτάμε στη θάλασσα παρόλα αυτά. Προσπαθούσα να στηριχτώ, γιατί με έπαιρνε και όλη στη θάλασσα. Προσπαθούσα να στηριχτώ στη σκάλα την εσωτερική και χτύπησα. Πήρα από κάτω σκάλα, χτύπησα. Παρ' όλα αυτά συνεχίσαμε όμως. Και δεν είχα την, μα πώς το κάνεις, άμα το θέλεις το κάνεις. Αλλά σου λέω δικαιολογημένες γιατί δεν ξέρανε. Αλλά χάλασε η διάθεσή μας. Ο Χρήστος δεν μπορούσε μετά να κάνει άλλη δουλειά. Δηλαδή φύγαμε, πιο πολλές φωτογραφίες έβγαλε με το κινητό της παρά να την κάνουμε με τον Χρήστο. Ήταν τραγικό. Πέρασαμε, εντάξει, το προσπεράσαμε. Είχε λίγο. Ο Χρήστος, άμα δεν τα πει, δεν μπορεί να σκάσει. Πήγαμε μετά να κάτσουμε να πιούμε ένα καφέ, να ηρεμήσουμε λίγο και εκεί ξεκίνησε και έλεγε. Το έχω αυτό. Το κακό. Τι να πω, πραγματικά, πολλές εμπειρίες και πολλά έχετε περάσει μαζί από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι. Αλλά πάντα αγαπημένοι. Ναι. Φίλοι. Πάντα. Ωραία. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσουμε τον Χρήστο που ήταν απόψε πάλι κοντά μας. Και εύχομαι να σε ξαναδώ. Το πούμε μετά εμείς. Χάρηκα πάρα πολύ. Και εγώ χάρηκα που σε ξαναείδα. Καλό βράδυ. Καλή συνέχεια. Φύγεις. Αχ, αυτός ο Χρήστος. Ναι, τον αγαπάω πάρα πολύ. Αδερφός, το έχουμε ξαναπεί. Εδώ φτάνουμε στο τέλος της εκπομπής, θέλω να σου πω. Δυστυχώς. Αλλά πριν φτάσουμε στο τέλος, θέλω να σου κάνω την τελευταία μου ερώτηση. Είναι μια πολύ ωραία ερώτηση, να ξέρεις. Θέλω να μου πεις, αν σου έδινα εγώ μια ευχή, τι θα ευχόσουν? Το τζίνι. Μια ευχή, σου δίνω μια ευχή. Τι θα ευχόσουν? Θα μου τη δώσουμε το τέλος όμως. Θα στη δώσω, αν μου πεις. Ευχή. Πολύ ωραία ερώτηση. Και να πω δεν την ήξερα κιόλας. Να το πω. Τι θα έκανα, Τι θα ευχόσουν? Τι θα ευχόμουν? Θα ευχόμουν χωρίς δεύτερη σκέψη να μην πέθαινα ποτέ. Να μην πέθαινες ποτέ. Να μην πέθαινα ποτέ. Φοβάσαι το θάνατο? Όχι. Καμία σχέση, δεν έχει να κάνει με αυτό. Γιατί το λες? Γιατί θα μπορούσα πιστεύω να βοηθήσω πάρα πολύ κόσμο. Μέσα από τη δουλειά σου? Όχι, Ή μέσα εσύ στη σαν δουλειά μου, άνθρωπος? άλλο η δουλειά και άλλο τα πράγματα που θέλεις να κάνεις. Εσύ σαν άνθρωπος? Εγώ σαν άνθρωπος, ναι. Θα μπορούσα να βοηθήσω πάρα πολύ κόσμο. Γιατί πιστεύω ότι ένας άνθρωπος πρέπει να έχει θετική ενέργεια. Όταν την έχει αυτή η θετική ενέργεια και το έχει, δηλαδή πιστεύω ότι και στον έρθεις εσύ σαν Ευελίνα να μου πεις κάποια προβλήματά σου, μπορώ να σε βοηθήσω άνετα. Άσχετα τι κάνουμε στις δικές μας ζωές. Στους άλλους, ναι. Και μπορώ, είναι πολύ μεγάλο πράγμα στις μέρες μας να δίνεις θετική ενέργεια σε κάποιον ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι off. Όποιος και να είναι αυτός. Όχι απαραίτητα να τον ξέρω. Είμαι και λίγο βίδας, φεύγω, ας πούμε, και μπορεί να μην σε ξέρω, δεν θα σου μιλήσω. Και είναι όχι πονηρά. Μου αρέσει που το ακούω αυτό, ειδικά στις μέρες μας. Που υπάρχει έτσι ένας άνθρωπος που δίνει θετική ενέργεια και θέλει να βοηθάει τους άλλους.
Ευχαριστώ. Δεν το είχα σκεφτεί. Μπράβο, πολύ ωραία η απάντησή σου, μου άρεσε. Ευχαριστώ. Η ευχή σου. Να μου τη δώσω Ωραία. στο τέλος, το πούμε. Θα στη δώσω. Πώς να μην στη δώσω. Λοιπόν, Μιχαήλα μου, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσουν απόψε κοντά μας. Ευχαριστώ και σε εύχομαι τα καλύτερα, παιδιά. Αλήθεια. Ήταν ευχαριστούμε. τιμή μου που ήμουν εδώ σήμερα. Και εμάς. Και εύχομαι ό,τι καλύτερο με κάθε επιτυχία Ευχαριστώ. στο επαγγελματικό κομμάτι και γενικά στη ζωή σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτά. Να σας φιλήσω. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.